see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line, and it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away, driving in my car, driving home for Christmas. It's gonna take some time, but I'll get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights all around, but soon there'll be a freeway, yeah. Get my feet on holy ground. So I sing for you, though you can't hear me when I get through, and feel you near me. I'm driving home for Christmas. Σεβαστέ Πατέρα Βασίλειε, σεβαστέ Πατέρα Γαβριήλ, αγαπητοί αδελφοί, κυρίες και κύριοι, και πάλι Χριστούγεννα. Σε λίγες μέρες και πάλι Χριστούγεννα. Κάποιο έθιμο των τελευταίων προοδευτικών χρόνων είναι και τα χριστουγεννιάτικα ταξίδια. Πολλοί άνθρωποι ταξιδεύουν για να περάσουν διακοπές αυτών των ημερών σε μέρη μακρινά ή ακόμα και σε μέρη κοντινά, σε μέρη ξακουστά, κοσμικά. Εμείς σήμερα για μια ώρα περίπου θα ταξιδέψουμε σε χώρες μακρινές και σε μέρη εξωτικά, ακολουθώντας ένα παλικάρι που αναζητά το αθάνατο νερό. Με μοναδικό όπλο, με μοναδικό εφόδιο, την πίστη και με το νου του προσιλωμένο στο μοναδικό του στόχο, να αποκτήσει το αθάνατο νερό. Μέσα από το θεσμό της χριστουγεννιάτικης γιορτής και Χριστιανικής Στέγης Πατρών έχουμε παρουσιάσει και παρακολουθήσει πολλών μορφών εορταστικές εκδηλώσεις. Φέτος, θέλοντας να πρωτοτυπήσουμε, η γιορτή είναι πιο λιτή, με λιγότερα σκηνικά, καθώς βλέπετε, με λιγότερους συντελεστές, αλλά με πιο σαφή το νόημα, το στόχο και το σκοπό. Με άξονα ένα παλιό λαϊκό παραμύθι, το αθάνατο νερό, κάτω από τη ζωγραφιά του μεγάλου ζωγράφου Θεόφιλου και εμπλουτισμένο με τραγούδια κάποιων γνωστών μεγάλων σύγχρονων συνθετών.
Θα ταξιδέψουμε λοιπόν απόψε με οδηγό την πίστη, γιατί το νόημα παραμένει αναλύωτο. Ο τρόπος μετάδοσης αλλάζει από εποχή σε εποχή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν την αναζήτηση για το αθάνατο νερό. Σας ευχαριστώ. Αρχή του παραμυθιού. Στην αφεντιά σας καλησπέρα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας βασιλιάς. Ένας βασιλιάς που δεν βασίλευε με τη δύναμη του φόβου, αλλά με το δίκαιο και το έλεος. Ήταν άνθρωπος ενάρετος και πολύ θεοφοβούμενος. Οι άνθρωποι του τόπου του τον αγαπούσαν σαν πατέρα, γιατί αυτός πρώτος αγαπούσε το λαό του σαν καρδιακά του παιδιά. Εχθρός δεν τολμούσε να μπει σε εκείνο τον τόπο, γιατί όσο ο βασιλιάς αυτός ήταν καλός με τους ανθρώπους του, άλλο τόσο τον ετρέμανε οι εχθροί σαν ακούανε το όνομά του, γιατί ήταν σκληρός και παλικάρι στον πόλεμο. Έτσι οι άνθρωποι εκείνου του τόπου ζούσανε ειρηνεμένα, ευχαριστημένα. Και πολλές φορές τους άκουγε σαν μαζεύονταν στα τραπέζια τους, να σηκώνουνε το ποτήρι και να λένε «Στην υγειά του βασιλέα μας». Αλλά ο καιρός έχει γυρίσματα. Και σε ένα τέτοιο γύρισμα ήρθε μια αρρώστια και έριξε το βασιλέα στο στρώμα. Και περνούσαν οι μέρες και δεν έπαιρνε τα πάνω του. Έλειωνε κάθε μέρα όλο και πιο πολύ. Μαζεύτηκαν οι γιατροί από όλο το βασίλειο. Του δίναν συμβουλές, γιατρικά, αλλά ο βασιλιάς δεν συνερχόταν. Άρχισαν οι άνθρωποι να απελπίζονται, πρώτον για εκείνον και ύστερα για την τύχη τους. Λέγανε σαν συναντιούνταν στις πλατείες, στα καφενεία, στους δρόμους. Τι θα απογίνομαι αν χάσουμε το βασιλέα μας. Μιαν ημέρα, μπροστά από τη θύρα του παλατιού, ήρθε ένας γέρος και ζητούσε επίμονα να τον αφήσουν να ανεβεί να ειδεί το βασιλέα, γιατί είχε λέει να του πει κάτι πολύ σπουδαίο για την υγειά του. Ο φρουρός το είπε της βασίλισσας και εκείνη το μετέφερε ταντρός της. Και δεν επέρασε πολλή ώρα. Και 4 χρυσοντημένοι φρουροί άνοιξαν τις θύρες και οδήγησαν το γεροντάκι επάνω στην κάμαρη του βασιλέα, όπου σε ένα χιλιοπλούμι στο κρεβάτι εκείτονταν εκείνος κίτρινος σαν το κερί. Ο γέροντας στάθηκε απέναντι, ακούμπησε στο ραβδάκι του. «Τι θέλεις, γέρο», είπε ο βασιλέας πολύ αδυνατισμένα, γιατί ήταν άρρωστος πολύ. Τότε ο γέρος με πολύ σεβασμό μίλησε έτσι και είπε «Πολυχρονεμένε μου βασιλέα, όσο καιρό εσύ είσαι άρρωστος, πάσχουμε κι εμείς μαζί σου. Όλος ο λαός ανησυχεί για σένα. Το ίδιο πάσχω κι εγώ. Εχτες ώρες πολλές βασανιζόμουν στο στρώμα να με πάρει ο ύπνος
Μα ύπνος δεν μου κόλλαγε, γιατί σκεφτόμουν τι θα απογίνομαι, αν εσύ φύγεις και σε χάσομαι. Αλλά κατά το ξημέρωμα, ένας ύπνος γλυκός ήρθε και μου σφάλισε τα βλέφαρα. Και είδα, βασιλέα μου, ένα όνειρο σαν αληθινό. Είδα, λέει, ότι βρισκόμουν σε έναν τόπο καταπράσινο, που άλλη ψυχή ζώσα εκτός από μένα δεν υπήρχε. Εγώ, σαν γέρος που ήμουνα, εγύρεψα κάπου να ξαποστάσω κι έτσι επλάγιασα κάτω στο χορτάρι. Μα δεν επέρασε πολλή ώρα και ένιωσα κάποιον να μ' ακουμπάει στον ώμο μου. Γυρίζω και τι να δω. Ένα παιδάκι, όμορφο σαν αγγελούδι, να με κοιτάει με ανοιχτά τα χεράκια και να μου λέει «Άιντε, παππού, τι κάθεσαι, σήκω και πήγαινε να πει στο βασιλέα σου να στείλει τον γλιγορότερο άνθρωπο πιστό, να πάει να του φέρει το αθάνατο νερό, να το πιει και ευθύς θα γιάνει. Άντε, παππού, τι κάθεσαι». Εγώ εθαύμασα το παιδί που μιλούσε έτσι όμορφα και απλώσα το χέρι μου να το χαϊδέψω. Αλλά αυτό έγινε άφαντο. Και τότε εγώ εξαφνιάστηκα και ξύπνησα. Τι να σου πω, βασιλέα μου. Τόσα χρόνια έχω σε αυτή τη ζωή, άλλο τέτοιο όνειρο δεν έχω ματαϊδεί. Φαίνεται πως είναι σημάδι από το Θεό να βρεις την υγειά σου. Εσύ έχεις ανθρώπους πιστούς, μπορείς να τους στείλεις και στην άκρη του κόσμου. Εγώ θυμάμαι, από τότε που ήμουν μικρός, τους προεστούς μας να λένε πως το αθάνατο νερό υπάρχει και πως γιατρεύει από κάθε αρρώστια και από το θάνατο τον ίδιο μπορεί να σε γλιτώσει. Και ο άνθρωπος, λένε, βασιλιά μου, πως ρωτώντας μπορεί να βρει και την άκρη του κόσμου. Αυτά είπε ο γέροντας και ταπεινά έσκυψε το κεφάλι και σιώπησε. Ο βασιλέας πολύ χάρηκε με τα λόγια του γέροντα. Χάρηκε γιατί ο λαός του τον νοιαζόταν τόσο πολύ. Αλλά χάρηκε γιατί η ελπίδα άναψε στην καρδιά του. Έδωσε λοιπόν διαταγή να πάνε το γέροντα με τιμή ως την πύλη του παλατιού, να του χαρίσουν μια ολοκαίνουργια φορεσιά και να τον αφήσουν από εκείνη τη μέρα να μπαινοβγαίνει ελεύθερα στο παλάτι. Κι ύστερα είπε να καλέσουν τη βασίλισσα και το γιο του στην κάμαρή του. Και όταν αυτοί ήλθαν, με όση δύναμη είχε ο βασιλέας στη φωνή, τους είπε όλα όσα του είχε ιστορίσει ο γέρος. Μα μόλις άκουσε το παλικάρι, ο γιος του που ήταν 18 χρονών, πως υπήρχε ελπίδα να ειδεί τον πατέρα του γερό, πετάχτηκε ορθό. «Πατέρα μου», λέει, «αν είναι να σε ειδώ γερό, εγώ θα πάω και θα σου βρω τα θάνατο νερό. Μη στείλεις άλλον άνθρωπο. Εγώ και τώρα φεύγω. Μη στείλεις άλλον άνθρωπο. Ποιος έτσι σε πονάει όπως εγώ και η μάνα μου? Μόνο θα πάω να βρω το θείο μου, τον αδελφό της μάνας μου, τον άλλο βασιλέα, που έχει η βασίλεια 12 και είναι κοσμογυρισμένος. Αυτός θα ξέρει να μου πει ως πού πρέπει να φτάσω. Και δώσ' μου γρήγορο άλογο και έναν πιστό σου δούλο, να έχω στο δρόμο σύντροφο και αμέσως τώρα φεύγω». Αλλά ο βασιλέας δεν εχάρηκε με τούτα τα λόγια. Η θυσία του παιδιού του ήταν μεγάλη. Και ο βασιλέας, αντί να πει το ναι, έκλεισε τα μάτια και γύρισε το κεφάλι του στον τοίχο. Και συλλογιόταν ο καλός ο βασιλέας, πως αυτό το παιδί που μιλούσε με τέτοια νορμή ήταν το μονά ακριβό του αγόρι, που το μεγάλωναν με τη βασίλισσα σαν τον πολυτιμότερο θησαυρό του παλατιού. Πώς θα τον έστελνε σε ένα τέτοιο ταξίδι άγνωστο, μπορεί και αγύριστο. Αλλά και πάλι, τα λόγια του γέροντα του είχαν φωτίσει τόσο πολύ την καρδιά με την ελπίδα.
Όμως να ξεστομίσει μόνος του την κουβέντα «πήγαινε» δεν το βρίσκε το θάρρος. Αλλά το παιδί ήταν αποφασισμένο, σηκώθηκε ορθό και είπε «Πατέρα, εγώ φεύγω. Καρτέρα με και θα γυρίσω και το φάρμακο θα σου το φέρω». Και άφησε το βασιλέα και τη μάνα του χωρίς χαιρετισμό. Τέτοια ορμή είχε. Κατέβηκε κάτω, έψαξε και βρήκε έναν από τους πιστότερους ανθρώπους του παλατιού, που τον ήξερε από μικρό παιδί και μαζί του λογάριασαν το ταξίδι. Και αυτός συμφώνησε να γινόταν ο σύντροφός του. Κι ύστερα επήγανε στους στάβλους και διαλέξανε τα 2 καλύτερα άλογα του βασιλείου. Τα φόρτωσαν προμήθειες. Βρήκανε και όπλα, αρματώθηκαν γερά. Και όταν ήταν όλα έτοιμα, καβάλισαν τα άλογα και το παιδί σήκωσε το χέρι για να δώσει το σύνθημα να ξεκινήσουν. Αλλά ξάφνου, μία σκέψη το κοκάλωσε πάνω στ' άλογο. Κρατούσε τα γκέμια να κινήσει και έμεινε άγαλμα κοκαλωμένο, με μια σκέψη. Εσυλλογιόταν το Βασιλόπουλο, πως από μικρό παιδί η μάνα του έλεγε μια φρόνιμη κουβέντα. Του έλεγε η καλή βασίλισσα «Παιδί μου, για όποιο δρόμο και να κινήσεις, να έχεις πάρει μαζί σου την ευχή του γονιού σου και τότε μη φοβάσαι τίποτα». Και τώρα συλλογιόταν το Βασιλόπουλο πως πάνω στη φόρα να φύγει και τη βιάση που τον κατέλαβε, λησμόνησε να πάρει την ευχή του πατέρα του. Πώς θα κινούσε τέτοιο δρόμο μακρύ, η καρδιά του τότρεμε. Γι' αυτό λοιπόν, σε μια στιγμή παρατάει τα γκέμια, τα δίνει του συντρόφου του, ξεκαβαλάει τ' άλογο, ανεβαίνει γοργά τις σκάλες, μπαίνει στο παλάτι, βρίσκει την κάμαρη του βασιλιά και γονατίζει μπροστά στο κρεβάτι του πατέρα. «Πατέρα, δώσ' μου την ευχή σου. Ξεκινώ». Και τότε ο βασιλέας, με όση δύναμη είχε, ανακάθισε στο στρώμα. «Παιδί μου», του είπε, «τι ευχή να σου δώσω εγώ για εκεί που πας. Όλα όσα αγαπάς τα αφήνεις πίσω, μα να προσέχεις και ο Θεός να σε σκεπάζει». Και ακούμπησε το χέρι του πάνω στο κεφάλι του παιδιού του και έμοιαζε η ευχή του βασιλέα σαν σιγανό τραγούδι.
καρδιά να αναφέγει στη δική σου καταγνιά. Τι τραγούδι να σου πω εκεί που πας, να μην μοιάζει με κανένα. Τι τραγούδι να σου πω εκεί που πας, μα να μην μοιάζει μ' όλα όσα Με την ευχή του πατέρα του, το παιδί είχε όσο θάρρος χρειαζόταν στην καρδιά του. Κι έτσι γοργά φίλησε και της μάνας του το χέρι και πήγε να βρει τ' άλογο και το σύντροφό του. Και κινήσαν κι οι δυο με όρεξη για το ταξίδι. Περάσανε τόπους και τόπους. Βουνά, κάμπους, ερημιές, λιβάδια, ακροποταμιές, πόλεις και χωριά. Κι όπου βρισκόταν το παλικάρι και στεκόταν και έβλεπε ανθρώπους μπροστά του, ρωτούσε «Μην ξέρετε για τα θάνατο νερό, μην έχετε τίποτα ακουστά, πού βρίσκεται, πού να πάω να το βρω». Αλλά οι άνθρωποι σήκωναν τους ώμους. «Δεν ξέρουμε», λέγανε. Μάλιστα οι νέοι το περιγελούσαν το παλικάρι και χασκογελούσαν πίσω από την πλάτη του και λέγανε «Αυτό που ζητάει αυτός ήταν από τα παραμύθια». Αλλά οι γεροντότεροι το άκουγαν το παιδί προσεκτικά και το ευλογούσαν. Πρώτα γιατί πάσχιζε για τον πατέρα του και ύστερα γιατί πάσχιζε για την τύχη ενός ολάκερου λαού. Κι έτσι το παιδί καρδιωνόταν και συνέχιζε. Με τα πολλά έφτασε στο βασίλειο του θείου του, ενός βασιλέα σπουδαίου, που ήταν φημισμένος για τα πολλά του ταξίδια και τις πολλές του γνώσεις. Κοντολογής εξήγησε το σκοπό του ταξιδιού του. Μα όσο μιλούσε, ο βασιλέας όλο και σούφρωνε τα φρύδια του. Όλο και σκοτίνιαζε το μέτωπό του. Και σαν το παιδί σταμάτησε, σηκώθηκε ορθός ο βασιλέας και βημάτιζε νευρικά. Δίσταζε να μιλήσει. Μα ύστερα αποφάσισε να πει στο παιδί όλα αυτά που ξέρει. «Παιδί μου, είσαι πολύ μικρός και ο δρόμος σου μεγάλος. Με τι καρδιά εγώ να σου πω όλα αυτά που γνωρίζω. Αυτό που βάλθηκες να βρεις, στο λέγω πως υπάρχει, όμως κανείς δεν μπόρεσε ποτέ του να το φέρει. Γι' αυτό άκουσα αυτά που θα σου πω και βάλτα στο μυαλό σου. Τα 12 βασίλεια που έχω στην κατοχή μου, με το γοργό σου τ' άλογο ένα-ένα θα περάσεις. Δρόμος μακρύς και δύσκολος. Μα το χειρότερο είναι ο δρόμος των 7 ημερών πέρα από τα σύνορα μου. Εκεί παραμονεύουνε φαρμακερά θηρία. Ο άνθρωπος δεν έχει ματαϊδεί, μην έχει απαντήσει. Αν καταφέρεις και διαβείς αυτό τον άγριο τόπο, δεις μπροστά σου 2 βουνά. Άλλο αυτό δεν κάνουνε. Ανοίγουνε και κλείνουν. Μαλλιώνουν μες στο διάβα τους όποιον πάει να τα περάσει. Απέναντι από τα βουνά θα ειδείς το αθάνατο δέντρο. Μοιάζει με ροδιά. Ολάνθη στη ροδιά. Και από τα κατακόκκινά της λουλούδια στάλα τρέχει το αθάνατο νερό. Να βαστάς μαζί σου πύληνο λαγίνι, να το κρατήσεις δροσερό ώστε να το πας στον πατέρα σου. Αλλά πρόσεχε. Πολλοί γενναίοι θαρέψανε πως θα τα καταφέρουν. Μα δεν τους έσωσε κανείς, μήτε άλογο, μήτε κρίση. Όταν ανοίγουν τα βουνά, το μάτι σου γελιέται, θα ρεις πως μπορείς να τα περάσεις, μα ύστερα αυτά κλείνουν απότομα και ο τόπος βυθίζεται στο σκοτάδι. Όλα αυτά, παιδί μου, στα λέγω, γιατί οι γεροντότεροι έχουν αφήσει γραφές και προφητείες. Ήτανε, λέει, τα παλιά τα χρόνια,
Ένας ήρωας που είχε κάνει πολλές παλικαριές. Αυτός κατάφερε και πέρασε από τα βουνά και έφτασε μέχρι τα θάνατο νερό και γέμισε ένα λαγίνι ολάκερο. Αλλά στο γυρισμό, την ώρα που περνούσε πάλι από το στενό το πέρασμα, τα βουνά εκλείσανε στη μέση και βυθίστηκε ο τόπος στο σκοτάδι. Τότε αυτός φοβισμένος έριξε το λαγίνι του για να γλιγορέψει τη δύναμη τα λόγου του. Και μπόρεσε να βγει την τελευταία στιγμή από τα βράχια καταξεσκισμένος. Έζησε ύστερα ολίγες μέρες και πήγαινε ο κόσμος και τον έβλεπε τιμοθάνατο και τον ρωτούσε να μάθει τι είδε και τι πέρασε σε αυτούς τους άγριους τόπους. «Τόσα ξέρω, τόσα σου λέγω, παιδί μου. Να σε εμποδίσω από το σκοπό σου δεν μπορώ, γιατί εγώ δεν ξέρω τι είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής του καθενός». Το παλικάρι δεν φοβήθηκε. «Θείε», του λέει, «εγώ δεν φοβούμαι, μήτε βουνά, μήτε περάσματα, μήτε θηρία. Εγώ είμαι αποφασισμένος, στο αθάνατο νερό θα πάω και θα το φέρω. Ένα πράγμα με ανησυχεί. Μη δεν προλάβω. Ο πατέρας μου πεθαίνει μέρα τη μέρα και έχω αργήσει. Σε ευχαριστώ, σε χαιρετώ». Και με βία πήρε το σύντροφό του και κινήσανε. Και τώρα πια δεν σταματούσαν πουθενά. Μήτε για φαΐ, μήτε για νερό, μήτε για ύπνο. Μόνο εμπρός προχωρούσαν. Τα άλογά τους πότιζαν και συνέχιζαν εμπρός. Το τι είδαν και τι άκουσαν σε αυτά τα μέρη που περνούσαν είναι μια άλλη ιστορία. Όταν όμως πέρασαν όλα τα βασίλεια και έφτασαν στα σύνορα του τελευταίου, εστοχάστηκε το παλικάρι σοφά πως πρέπει να αρματωθούν καλύτερα. Γιατί θα κινούσε μετά, θα ξεκινούσε ο δρόμος των 7 ημερών και έπρεπε να έχουν δύναμη. Αυτοί ήταν κατάκοποι, νηστικοί και άυπνοι. Αλλά τώρα, κανένα χωριό δεν έβρισκαν μπροστά. Αλλά όχι μόνο αυτό. Ούτε στάνι τσοπάνου, ούτε καλύβα κυνηγού, τίποτα, ερημιά. Όλοι οι δρόμοι μαζώνονταν σε έναν στενό, μονάχο. Κι αυτόν επήραν οι δύο σύντροφοι. Αλλά αυτός ο δρόμος οδηγούσε σε ένα πυκνό δάσος. Το παλικάρι το πήρε απόφαση. «Θα μπούμε», είπε. «Μόνο εσύ», είπε στο σύντροφό του, «στάσου ξοπίσω μου και μη φοβάσαι». Και μπήκαν μες στο δάσος. Αλλά τα δέντρα ήταν τόσο ψηλά και πυκνά και φουντουτά, που εσκέπαζαν τον τόπο σαν να ήταν νύχτα. Το φως έσβησε. Το παλικάρι φαντάστηκε πως ξεκινάει ο τόπος εκείνος που θα πρόβαλαν τα θεριά. Η υγρασία πηχτεί. Ο ύδρος έτρεχε από το μέτωπό του. Λάβωσε το σπαθί του. Και περίμενε. Ίσα που ξέκρινε που να πατήσει τ' άλογο, έσκιζε με το σπαθί τα φύλλα και τις λόχμες και προχωρούσε. Όταν ξάφνου 2-3 αχτίδες ξεπέρασαν τα φυλλώματα και χτύπησαν το άλογο ίσια στα μάτια. Αυτό ξαφνιασμένο τρυπώδισε για λίγο και ύστερα σαν να βλέπε μονάχο του φωτεινό μονοπάτι όρμησε μπροστά. Ακολουθούσε ο σύντροφος και σε λίγο οι δυο τους βρεθήκαν σε ένα ξέφωτο. Τι ξέφωτο? Μια πεδιάδα ολάκερη. Κατά μεσή στην πεδιάδα στεκόταν ένα αρχοντικό. Ένα σπίτι μαρμάρινο, λαμπρό. Το πρώτο πλάσμα που είδε το παλικάρι μετά από όλη αυτή την ερημιά ήταν μία κόρη. Ένα κορίτσι όμορφο που καθόταν στο μπαλκονάκι του αρχοντικού και έπαιζε με ένα περιστεράκι που άλλοτε καθόταν στο χέρι της, άλλοτε σκαρφάλωνε στον ώμο της και του σιγομιλούσε. Τι όμορφη εικόνα ήταν αυτή. Τέτοια κάλλη αγγελικά, τέτοια ομορφιά, το παλικάρι δεν είχε αντικρίσει σε κανένα από τα 12 βασίλεια που είχε περάσει. Έχασε το μυαλό του, απόμεινε να την κοιτά. Μα το κορίτσι πήρε είδηση τους 2 καβαλάριδες και έγινε άφαντο. Τότε το παλικάρι έστειλε το σύντροφό του να ζητήσει από τον αρχοντικό και όποιον το είχε να καταλύσουν λίγο εκεί για να ξεκουραστούν.
πέρασε πολλή ώρα. Δεν πρόλαβε ο σύντροφος να εκτελέσει το θέλημα του αφεντικού του, όταν η πόρτα άνοιξε. Και μπροστά εμφανίστηκε ένας χαρούμενος μεσήλικας άνθρωπος, ο ιδιοκτήτης αυτού του παλατιού, που με πολλή ταπείνωση τους μίλησε και είπε «Ξένοι, καλώς ήρθατε. Φαίνεται από τις φορεσιές σας πως είστε από τόπο μακρινό. Κοπιάστε στα αρχοντικό μου. Να αναπαυτείτε, να φάτε, να ξεκουραστείτε όσο θέλετε». Αυτός ο άρχοντας ήταν ο πατέρας της ωραίας κόρης που είδε το παλικάρι στο μπαλκονάκι. Μόνο που δεν ήταν έτσι πάντα άρχοντας. Κάποτε ήταν ένας φτωχός κυνηγός που ζούσε σε εκείνο τον τόπο, αλλά σε μια καλύβα με τη γυναίκα του. Επήγαινε αυτός και κυνηγούσε και ό,τι έπιανε το πουλούσε στη γειτονική πολιτεία. Τον επληρώναν οι άνθρωποι, με αυτός μέχρι να γυρίσει πίσω στο καλύβι εμοίραζε τα λεφτά στους φτωχούς και τους δυστυχείς. Αλλά δεν τον επήραζε, γιατί τέτοια καρδιά είχε. Και του άρεσε να ζει έτσι, κάνοντας ό,τι μπορεί για τους άλλους. Αυτό γινόταν για 2 χρόνια. Τον 3ο χρόνο γεννήθηκε η κόρη τους. Ένα κοριτσάκι χαρά Θεού. Εκείνα τα χρόνια, οι άνθρωποι πίστευαν πως όταν γεννιέται ένα μωρό την 3η μέρα, έρχονταν οι μοίρες να το μοιράνουν και να του δώσουν χαρίσματα. Και έτσι την 3η μέρα, ο κυνηγός με τη γυναίκα του τιμάσανε τραπέζι για τις μοίρες. Έπιασε αυτός ένα καλό κυνήγι, το μαγείρεψαν, στρώσαν το τραπέζι καλά-καλά, εβάλανε και ένα κανάτι με γλυκό κρασί και σαν σκοτίνιασε, επέσανε στο στρώμα, το μωρό στην κούνια. Αυτός κοιμήθηκε. Η μάνα όμως κράτησε τα μάτια της ανοιχτά, ήθελε να ακούσει τι θα πούν οι μοίρες. Και σαν τσακίσαν τα μεσάνυχτα, η πόρτα έτριξε και μέσα μπήκανε 3 γυναίκιες σκιές. Ήτανε οι μοίρες. Εκάθισαν στο τραπέζι και φάγανε από το φαΐ, το βρήκανε καλό. Ήπιαν και από το κρασί, το βρήκανε γλυκό. Και πολύ ευχαριστημένες κάθισαν πάνω από την κούνια του μωρού και κάθε μια με την αράδα της είπε το χάρισμα που ήθελε να δώσει στο παιδί. Και είπε η πρώτη μικρότερη, «Να έχει τούτο το μωρό ομορφιά αγγελική». Και είπε η δεύτερη, η πιο όρημη, «Σαν γελά, να πέφτουν από τα μάγουλά της 2 δροσερά τριαντάφυλλα». Και είπε η τρίτη, η γεροντότερη, «Σαν κλαίει, το δάκρυ της να γίνεται μαργαριτάρι». Κι ύστερα σύμφωνες και οι 3 κάτι μουρμούρισαν και αφήσαν απάνω στο τραπέζι χάρισμα ακριβό για το μωρό και είπανε τα λόγια «Να το φυλάει από κάθε κακό». Και κροπατώντας, βγήκαν από την κάμαρη. Η μάνα που τ' άκουγε όλα αυτά, πετάχτηκε από το στρώμα, ξυπνάει και τον άντρα της να πάνε να δουν τι άφησαν οι μοίρες για το παιδί. Μα δεν προλάβανε. Αστραποβόλησε η κάμαρη από φως. Απάνω στο τραπέζι ήταν ένα δαχτυλίδι, χρυσό, σκαλιστό, με μια κόκκινη πετρούλα. Και αυτό εφεγκοβολούσε σαν 100 λιχνάρια που φώτιζαν την κάμαρη. Απάνω στην ώρα, το μωρό έβαλε τα κλάματα. Ώσπου να το πάρει η μάνα στην αγκαλιά της να το θυλάσει, τα δακρυάκια του εγίνηκαν μαργαριτάρια που κατρακύλησαν στο χωμάτινο πάτωμα της καλύβας. Τα μάζεψε ο κυνηγός και την άλλη μέρα πήγε και τα πούλησε. Και οι έμποροι τα βρήκαν εξαιρετικά. Και από τότε γίνηκαν πλούσιοι, γιατί το μωρό έκλαιγε συχνά. Και έτσι εχτίσαν εκείνο το λαμπρό αρχοντικό και χαίρονταν μέσα την ωραία τους κόρη που μεγάλωνε χωρίς να κλαίει. Σε αυτό το σπίτι έμπαινε τώρα το παλικάρι και είχε την καρδιά του ανοιχτή να την αηδεί. Και δεν άργησε. Από τη σκάλα εκείνη κατέβαινε με τη μάνα της. Επήγε το παλικάρι με πολύ σεβασμό και χαιρέτησε. Η κόρη χαμογέλασε. Και από τα 2 της μάγουλα πέσαν 2 δροσερά τριαντάφυλλα. Τι ήταν να το ειδεί αυτό το παλικάρι, έχασε το μυαλό του. Του ήρθε την ίδια ώρα να τα παρατήσει όλα και να ζητήσει την κοπέλα για γυναίκα του. Αν ο καημός δεν του λάβωνε την καρδιά
και δεν είχε μέσα του φωλιάσει η πίκρα του άρρωστου πατέρα και η απόφαση να του φέρει το φάρμακο. Γι' αυτό τα επαράτησε αυτά και κάθισε μαζί στο τραπέζι που του είχαν στρώσει. Αλλά οι άνθρωποι ήταν τόσο εγκάρδιοι και καλοί, που το παλικάρι δεν μπόρεσε να μην ανοίξει την καρδιά του και τους είπε για το σκοπό του ταξιδιού του. Και όσο μιλούσε, η κόρη τον άκουγε και έβρισκε τη μιλιά του γλυκιά και γύριζε το κεφάλι να τον δει και όπως τον θωρούσε η θωριά του της φαινότανε και αυτή γλυκιά και ήθελε να τον ακούει και να τον θωρεί. Αλλά σαν άκουσε πως τον προσμένουν κίνδυνοι και πως το ταξίδι έχει τέτοια πράγματα φρικτά μπροστά, το κορίτσι μελαγχόλησε, έπεσε σε μεγάλη συλλογή και σαν τελειώσαν το γεύμα, επήρε παράμερα τη μητέρα της και της είπε «Μάνα, εγώ πολύ λυπούμαι. Πού θα πάει το Βασιλόπουλο?» Και από τα μάτια της έτρεξε ένα δάκρυ που γίνηκε μαργαριτάρι και κατρακύλησε στις πλάκες του αρχοντικού. Και η μάνα κατάλαβε πως η αγάπη φόλιασε στην καρδιά της κόρης της. Αλλά οι δύο σύντροφοι ήδη ετοίμαζαν τ' άλογα. Είχαν ξεκουραστεί, είχαν φάει, τα άλογά τους ήταν κι αυτά πιο ξεκούραστα και ήταν έτοιμοι να φύγουν. Εκείνη την ώρα όμως ξεσπάει μια κακοκαιρία, αναπάντεχη. Άρχισε ο αέρας να φυσά, μια βουή, ένα κακό, να τσακίζει τα κλαδιά των δέντρων, να θέλει να πάρει τη σκεπή. Και ύστερα βροντές και αστραπές και κεραυνοί να σκίζουν τον ουρανό και να τον γεμίζουν φωτιά. Και έπιασε μια καταιγίδα ανήκουστη, νερά, χήμαρο σωστός, να θέλει να πνίξει τον τόπο. «Παιδί μου, να μη φύγεις», είπε ο άρχοντας. «Να περιμένεις να χαράξει, να κοπάσει το κακό, αλλιώς θα πνιγείς, θα χαθείς την ίδια ώρα». Σ' άλλη ώρα το παιδί δεν θα άκουγε τέτοιες κουβέντες, μα τώρα το βλέπε το ίδιο πως είχε κίνδυνο. Και έτσι έστρεξε να περιμένει. Και γρήγορα ευρέθη σε μια κάμαρα στρωμένη να πλαγιάσει το καταπονημένο του κορμί και γρήγορα ο ύπνος του σφάλισε τα βλέφαρα. Αλλά αυτό ύπνο να το πεις δεν μπορούσες. Γιατί εκεί που το παιδί ησύχασε και βυθίστηκε μέσα στον ύπνο, μπροστά του εμφανιζόταν σε όνειρο η κόρη να τον καλεί και ύστερα να χάνεται σε ένα βάθος σκοτεινό. Και απ' την άλλη 2 βουνά να προβάλλουν μπροστά και αυτό στη μέση και τα βουνά να πυκνώνουν και να τον σφίγγουν μέσα τους. Επεταγότανε ορθώς, ύστερα πάλι πλάγιαζε, πάλι το ίδιο όνειρο. Μα δεν ήταν μονάχος αυτός που έτσι παιδευόταν. Σε μιαν άλλη κάμαρη, εκείνο το γλυκό το πλάσμα, το κορίτσι, και αυτό εξενυχτούσε με την έννοια του. Καθόταν και στουχαζόταν και λύση να βρει δεν μπορούσε. Σοριάζονταν τα μαργαριτάρια πάνω στο στρώμα και ήρθε η μάνα της και τη βρήκε βουτυγμένη στο κλάμα. «Τι κάνεις έτσι, κόρη μου», της είπε. «Το Βασιλόπουλο θα πάει και θα έρθει». «Τι λες, μάνα?» «Τον περιμένουν κίνδυνοι. Φοβάμαι, δεν γλιτώνει». Και τότε αρχόντισε για μια στιγμή. Εστάθη σιωπηλή. Και ύστερα είπε στην κόρη της: «Άκου, κόρη μου, στο χέρι σου είναι, άμα θες, να σώσεις το Βασιλόπουλο. Θυμάσαι αυτό το δαχτυλιδάκι που φορείς στο ακρινό σου δάχτυλο? Στο έχω πει πόσες φορές πως το έχουν δοσμένο οι μοίρες, είναι φυλαχτό. Όποιος το φορεί, από κάθε κακό είναι φυλαγμένος. Αν θες, του το δίνεις». Τι ήταν να την πει αυτή την κουβέντα η μάνα? Της κόρης η καρδιά γέμισε χαρά. Εθαύμασε την ορθή κρίση της μάνας της σε μια τέτοια ώρα. Κι ύστερα για λίγο αναπαύθηκε στο κεφαλάκι της πάνω στο μαξιλάρι. Μα όχι για πολύ, γιατί από τα ισόγεια άρχισε μια φασαρία. Είχε χαράξει
και οι άνθρωποι ετοιμάζονταν να φύγουν και η δούλη ήταν σε αναστάτωση. Τότε η κόρη μαζί με τους γονιούς της επήγαν να προφτάσουν το παλικάρι. Αυτός έλωνε τ' άλογα. Πήρε αυτή το δαχτυλίδι και έκανε να πάει να του το δώσει. Αλλά δεν μπορούσε, γιατί η φωνή της δεν έβγαινε. Η ανάσα της πιανότανε και κοκκίνιζε μέχρι τις ρίζες των μαλλιών της. Δεύτερη φορά επήγε και τρίτη, αλλά πάλι δεν τα κατάφερνε. Τότε ζήτησε πάλι από τη μάνα της. «Μάνα, δώσ' το εσύ, εγώ δεν μπορώ». Και τότε η αρχόντισσα πήρε το δαχτυλίδι και πήγε μπροστά στο παιδί και του είπε «Παιδί μου, εμείς πολύ λυπούμεθα που φεύγεις τόσο γοργά από κοντά μας, μα έτσι πρέπει να έχεις την ώρα την καλή και να κάνεις το χρέος σου. Καταδέξου όμως από μας αυτό το δαχτυλίδι, είναι φυλαχτό και να θυμάσαι πως σε περιμένουμε γοργά κοντά μας». Το παλικάρι πήρε το δαχτυλίδι και το αναγνώρισε. Το είχε δει από την πρώτη στιγμή να λάμπει στο χέρι της κόρης. Το πέρασε στο δικό του δάχτυλο και σήκωσε τα μάτια να την ευχαριστήσει. Αλλά αυτή τα είχε χαμηλωμένα. Σε μια στιγμή όμως, εκείνο το κορίτσι τον ντροπαλό ευρήκε το θάρρος του και είπε στο παλικάρι «Θα σε περιμένω. Να θυμάσαι πως τη μάχη θα κερδίσεις αν λαχταράς πολύ να ζήσεις, να προσέχεις». Και έμοιαζε αυτός ο λόγος ο αποφασιστικός του κοριτσιού με ηρωικό τραγούδι. Φώναξε με φωνή φαρμακομένη. Στρατιώτη μου τη μάχη θα κερδίσει, όποιος μπορεί το λαχταρά να ζήσει. Όποιος τη μάχη πάει να πεθάνει, στρατιώτη μου για πόλεμο δεν κάνει. Όποιος τη μάχη πάει να πεθάνει, στρατιώτη μου για πόλεμο δεν κάνει. Έτσι και με κόρη του Γαβρίλη, σαν έφευγα στις 20 τα Απρίλη, μου φώναξε ψηλά από το μπαλκόνι. Στρατιώτια μες στη μάχη να κερδίσεις, μια κοπελίτσα κοίτα να αγαπήσεις. Όποιος το γύρισμό του το δεν κάνει, στρατιώτη μου το πόλεμο δεν κάνει. Όποιος το γύρισμό του το δεν κάνει, στρατιώτη μου το πόλεμο τον κάνει. Το παλικάρι επετούσε από τη χαρά του. Τώρα πια δεν φοβόταν τίποτα. Όχι θηρία να πολεμήσει, ούτε μάχες, ούτε κακό. Χαιρέτησε, ευχαρίστησε και πήραν τα άλογά τους και φύγανε γοργά. Και τώρα τα άλογα ξεκούραστα ετρέχανε σαν τα πουλιά. Το παλικάρι από το δεξί του χέρι ένιωθε μια δύναμη να μπαίνει από εκεί που ήταν φορεμένο το δαχτυλίδι και να πλώνεται σ' ολάκερο το κορμί του. Ένα θάρρος στο μυαλό του, στην καρδιά του μια πίστη. Είχε όλες του τις αισθήσεις ανοιχτές. Ήθελε να καταλάβει πότε θα βρει αυτόν τον τόπο που θα τον περιμένανε τα θεριά. Και δεν αργήσαν να το καταλάβουνε. Ξάφνου, ο ήλιος χαμήλωσε και μια καταχνιά απλώθη μπροστά τους. Σίδεντρα πυκνά και λόχμες. Νιώσανε μια παγωνιά να τους περονιάζει ως το κόκαλο.
Τα δόντια του συντρόφου αρχίσαν να κροταλίζουν. «Εσύ περίμενε με πίσω», του είπε. «Ακολούθα αργά και ό,τι εγώ κόβω, εσύ τα αποτελειώνεις». Άρχισαν μέσα στους θάμνους να σπιθίζουνε τα μάτια των θεριών, να ακούγονται μουγκριτά καθώς ευγαίναν από τις σπηλιές τους. Συρσίματα. Το παιδί έβγαλε το σπαθί στο χέρι. Οδηγούσε τ' άλογο προσεκτικά. Και ξάφνου πετάγονται μπροστά του πλάσματα φρικτά, με 2 και 3 κεφάλια, δόντια και μύχια κοφτερά, ουρές γεμάτες λέπια. Ζώα αιμοβόρικα, δράκοντες, σερπετά, όρνια, πουλιά αρπακτικά. Μα αυτός δεν σκιάζεται στιγμή. Γερά σηκώνει το σπαθί, γερά το κατεβάζει, το πήγει μες στη σάρκα τους, τους παίρνει τα κεφάλια, ξανά σηκώνει το σπαθί, ξανά το κατεβάζει, γεμίζει ο τόπος αίματα, ο αέρας ουρλιαχτά. Όσα θεριά που μείνανε κρύβονται στις φωλιές τους. Δρόμος ξανοίγεται μπροστά κι αυτός μπροστά πηγαίνει. 7 ημέρες του λέγανε πως θα κρατούσε τούτη δοκιμασία κι αυτός σε 3 βρισκόταν μπροστά στα 2 θεόρατα βουνά. Απόμεινε για μια στιγμή να τα κοιτά εκστατικός, πως ανοίγανε και κλείνανε μέχρι εκεί που ήταν ο ουρανός. Μα ύστερα είχε το θέλημά του αποφασιστικό. Δεν ήταν άλλος χρόνος να αργεί. Περίμενε ως να χαράξουν τα βουνά. Και την ώρα εκείνη που οι 2 βράχοι ξεκολλήσαν, δίνοντας εντολή στο σύντροφό του να περιμένει πίσω, το παιδί επετάχθηκε, χώθηκε μέσα στο πέρασμα. Και καθώς τα βουνά ανοίγανε, ο ήλιος έριχνε άπλετο το φως και οδηγούσε τ' άλογό του άνετα. Σαν ήταν όμως περίπου στα μισά του δρόμου. Τότε τα βουνά άρχισαν ξαφνικά να κλείνουν και ο τόπος γέμισε σκοτάδι και το παιδί δεν θα ξέρε πού να πάει αν το δαχτυλίδι δεν άρχιζε να φεγκοβολά. Και αυτή ήταν η μεγαλύτερη βοήθεια που έδωσε στο παλικάρι η κοπέλα. Γιατί το δαχτυλίδι άστραφτε σαν να ήταν 100 λιχνάρια την ίδια στιγμή αναμένα και τότε αυτός είδε πού να οδηγήσει τ' άλογό του καλύτερα για να αποφύγει τα βράχια. Και έτσι, χωρίς να πειραχτεί μια τρίχα από τα μαλλιά του, βγήκε από το πέρασμα και έφτασε μπροστά στο δέντρο. Τι όμορφο που ήταν. Όλο γεμάτο στάνθη, κατακόκκινα, φουντωτό, με ολόδρο σαν φύλλα. Και από τα γλουλουδάκια του, σαν από κοράλινες βρυσούλες, στάλα-στάλα έτρεχε τα θάνατο νερό. Στάλα το γέμισε ως το χείλος κι ύστερα το τάπωσε με λίγο χορτάρι και βαστώντας το απάνω στο κορμί του με το δεξί του χέρι, μην τύχει και τρανταχτεί αυτό στο δρόμο, καβάλισε τ' άλογο και με τον ίδιο τρόπο που επέρασε το πέρασμα στην αρχή, έτσι βγήκε από την άλλη άκρη, δίχως να πειραχτεί ούτε αυτός ούτε τ' άλογό του στην τρίχα. «Τρέχα», λέει του συντρόφου του, «βαστώ τα θάνατο νερό». Κι άλλο δεν έλεγε, μόνο έκοβε δρόμο σιωπώντας από τη μεγάλη του χαρά. Και περνούσαν τα μέρη και φτάσαν πάλι στον τόπο που ήταν τα θεριά, αλλά αυτά και μόνο με τη μυρωδιά εχώθηκαν βαθιά στα λαγούμια και ούτε ξεμύτησαν να τον ευρούνε. Κι έτσι το παλικάρι ευγήκε στο ξέφωτο και ήταν το μέρος εκείνο που θα μπαινε στην επικράτεια του θείου του. Δεξιά όμως,
Ήταν το σπίτι εκείνης που του είχε προξενήσει τόση χαρά στην καρδιά του. Το θεώρησε άδικο το παιδί να μην περάσει, να πει ένα ευχαριστώ για μόνο μια στιγμή και ύστερα θα συνέχισε το δρόμο. Και έτσι κι έκανε. Και τη βρήκε στον ίδιο τόπο. Αλλά εκείνη δεν ήταν σαν την πρώτη φορά, ανέμελο κορίτσι που έπαιζε χαρούμενα. Τώρα ήταν βυθισμένη στη συλλογή. Ο καημός είχε φωλιάσει μέσα της και το περιστεράκι μάταια προσπαθούσε να της τραβήξει την προσοχή. Μα όταν άκουσε το καλπασμό, το κορίτσι πετάχτη ορθή, αναγνώρισε τους καβαλάριδες, λες και αναστήθηκε. Εξαφανίστηκε από το μπαλκονάκι, φώναξε τους γονιούς της και οι τρεις μαζί βγήκαν να προϋπαντήσουν το παλικάρι. Και αυτός, λάμποντας από χαρά, κατέβηκε και τους είπε τα καλά τα νέα. Κι ύστερα πήγε και στάθη μπροστά στο κορίτσι. Γονάτισε μπροστά της, της φίλησε το χέρι και την ευχαρίστησε. Και γύρεψε να βγάλει το δαχτυλίδι και να της το δώσει πίσω. Αλλά εκείνη δεν του δέχτη. «Κράτα το ως το τέλος», του είπε. Και με τα δυο της χεράκια τον σήκωσε ορθό. Κι έτσι όπως εκρατιόντουσαν από το χέρι, έκαναν λίγα πατήματα σε ένα μονοπατάκι που ξεκινούσε από εκεί στον κήπο. Και οι γονείς τους άφησαν λίγο να κουβεντιάσουν. Και τότε εκείνη ρώτησε τι είδε σε εκείνους τους τόπους τους φρικτούς και αυτός της απαντούσε. Και όσο εκείνη ρώταγε, τόσο αυτός μιλούσε. Και καθώς εκουβέντιαζαν, επέρναγεν η ώρα. Και έπεσε η νύχτα η απαλή με ένα λαμπρό φεγγάρι. Και τότε του παλικαριού του ήρθανε τα λόγια της αγάπης και ξέχασε τη βιάση του και πέρναγεν η ώρα. Μα τότε αυτή εστάθη εμπρός, τον άφησε από το χέρι. «Πρέπει να φύγεις», του είπε. «Πρέπει το δρόμο να συνεχίσεις. Επέρασεν η ώρα». Μα τόσο τη δυσκόλεψε αυτός ο λόγος που είπε, που της ήρθε μια λιγοθυμιά έτσι να πέσει κάτω. Και αυτός ίσα που πρόλαβε να τη βαστίξει. Και την εκράτησε στο χέρι και η κόρη ακούμπησε πάνω του. Και για μια στιγμή το κεφάλι της ακούμπησε στον ώμο του παλικαριού. Και τόσο ένιωσε στήριγμα που η κόρη απεκοιμήθη. Και αυτός ευρέθη να κρατάει στην αγκαλιά του ό,τι πιο πολύ λαχταρούσε. Και για μια στιγμή όλα ήταν όπως τα ποθεί ο άνθρωπος. Ένα ειδονάκι και λαϊδούσε. Και η ησυχία της νύχτας. Μα τότε μες στην καρδιά του παλικαριού όρμησεν η στενοχώρια. Του ήρθε στο νου πως πέρασε τόση ώρα και πως ο πατέρας του προσμένει πίσω στην πατρίδα. Του ήρθε η εικόνα του πατέρα, με τα μάτια βαθιά μέσα στις κόχες, με τα μάγουλα βαθουλωμένα, να του μιλεί και να του λέει «Παιδί μου ξεψυχώ, πού είναι τα θάνατο νερό, με ξέχασες και λιώνω, πες μου πώς θα έρθεις, άργησες πολύ, πες μου πώς θα έρθεις πριν να σβήσει το φως μου». Και έμοιαζε τούτο το κάλεσμα του πατέρα με λυπητερό τραγούδι. Μη πετάει φτερό στο πέρα και μαντά το απ' την Αθήνα. Τι να θυμηθώ απ' τα μάτια σου που έχω να τα δω να μείνω. Τι να θυμηθώ απ' τα μάτια σου που έχω να τα δω ένα μήνα. Στα αγριά σοκά
ψάχνω μα δεν σαν τα μόνο. Αχ, να κοιμηθώ, να σ' ονειρευτώ, που με ξέχασες και λιώνω. Αχ, να κοιμηθώ, να σ' ονειρευτώ, που με ξέχασες και λιώνω. Ούτε που σαλεύει το νερό, ούτε μου μιλούν οι γλάροι, μου άργησες πολύ, πες μου πως θα έρθεις πριν να σβήσουνε οι φάροι. Μου άργησες πολύ, πες μου πώς θα έρθεις πριν να σβήσουνε οι φάροι. Έτσι δυνατά πολεμήσαν τα αισθήματα μέσα στην καρδιά του παλικαριού. Από τη μια, η ομορφιά του έρωτα, από την άλλη, το χρέος της αγάπης. Αλλά στις μάχες, κάποιος πέφτει και κάποιος νικά. Και αυτή τη στιγμή νίκησε το χρέος της αγάπης και το παλικάρι αποφάσισε να παρατήσει την κόρη, να την αφήσει εκεί και να τρέξει στον πατέρα του. Και γύρεψε να δει το δούλο του, το σύντροφό του. Αυτός τον επερίμενε σε μια άκρη του κήπου. Του έκανε νόημα να έρθει κοντά. Και ύστερα τράβηξε το μαντίλι από το λαιμό του, του είπε να το δέσει και να το γεμίσει με ό,τι μυριστικά είχε ο κήπος, δυόσμους, βασιλικούς, ροδοπέταλα. Και αυτός το έκανε. Και όταν το μαντίλι έγινε σαν μαξιλαράκι, σαν προσκεφάλι, αυτός με πολύ προσοχή ακούμπησε την κόρη σε ένα πεζούλι και το κεφάλι της στο μαξιλάρι και όπως ήταν αυτή βυθισμένη στον ύπνο, εκείνος βγήκε ακροπατώντας από τον κήπο με τον σύντροφό του, καβάλισαν τα λογά τους και γίναν άφαντοι. Μα σε λίγη ώρα η κόρη ξύπνησε. Κοίταξε γύρω της. Το παλικάρι άφαντο. Η λύπη φόλιασε στην καρδιά της την ίδια στιγμή. Επήγε μέχρι την πόρτα του κήπου. Γύρεψε να δει στο δρόμο πουθενά. Ανέβηκε πάνω στο μπαλκόνι. Κοίταξε τον ορίζοντα που είχε αρχίσει να χαράζει. Ούτε μια κουκίδα από τους καβαλάριδες. Και τότε την έπιασε ένα παράπονο. Γιατί πού ήξερε αν θα τον ξανάβλεπε ποτέ. Ό,τι λόγια και να είχαν πει, αυτός επήγαινε σε έναν δρόμο δύσκολο. Δεν ήξερε αν θα έβρισκε τον πατέρα του ζωντανό. Και αν εκείνος είχε πεθάνει και το παλικάρι αναλάμβανε τη τύχη του λαού του, τι θα γινόταν. Και έτσι, επήγε πάλι σε εκείνο τον τόπο που κάθονταν πριν. Και είδε που της είχε αφήσει το προσκέφαλο. Και το πήρε στα χέρια της. Και για λίγο το μύρισε. Και αυτό της έδωσε μια παρηγοριά. Μια παρηγοριά. «Αχ, μάνα», είπε. «Αχ, μάνα. Αχ, να δυο, μάνα, να δυο. Να δυόσμος και βασιλικός. Να δυόσμος και βασιλικός. Και το Μακεδονήσι. Πάντα ματάκια βρύσι». Μωρέ, αυτά τα λόγια της δίνανε κουράγιο. Και έτσι τα φτιάξε τραγούδι και τα συνέχισε. «Όχ, μ' αυτά, μάνα, μ' αυτά, μ' αυτά μ' αποκοιμήσανε, μ' αυτά μ' αποκοιμήσανε και χάσα τη χαρά μου, τα μάτια τα γλυκά μου.
Ήβρε παρηγοριά σε αυτό το τραγούδι και κάμποσες φορές το δευτέρωσε και το τρίτωσε. Και έτσι, από κορίτσι που θα τρέχει στους γονιούς της για να ζητήσει παρηγοριά, έγινε και σε μια στιγμή γυναίκα που μπορεί να απαντέχει το χωρισμό και να καρτερά το γυρισμό. Αλλά ας αφήσουμε τώρα την κόρη και ας πάμε στο παλικάρι. Να ειδούμε, τον προσμένουν και άλλες δυσκολίες στο δρόμο του. Αυτός οδηγούσε το άλογό του με βία. Γερά βαστούσε το λαγίνι με τα θάνατο νερό και έκοβε δρόμο και περνούσε τις χώρες μία-μία, ώσπου έφτασε στην πατρίδα του. Μα σαν μπήκε μέσα στη μεγάλη πολιτεία, οι δρόμοι έρημοι, τα σπίτια με τα παράθυρα και τις πόρτες ορθάνυχτα, θαρείς απότομα αφημένα. Τον έπιασε κάτι στην καρδιά. Προχωρούσε όμως με απόφαση. Και όσο επλησίαζε στο παλάτι, έβλεπε κόσμο να πηγαίνει προς το παλάτι. Και η ανησυχία φόλιασε για τα καλά στην καρδιά του. Σαν έφτασε όμως μπροστά στο παλάτι, τότε είδε τον κόσμο τόσο πηχτά, απλωμένο, σαν να ήταν τείχος. Και τότε το παλικάρι κατάλαβε αυτό που δεν ήθελε να παραδεχτεί όλο τούτη την ώρα. Και έδωσε σημασία στον ήχο που έβγαινε από το πλήθος, μια βοή. «Εχάσαμε τον πατέρα μας. Εχάσαμε τον βασιλέα μας». Και το χέρι αυτό που κρατούσε το λαγίνι τόσον καιρό, με τούτα τα λόγια ετσάκισε. Και το λαγίνι επετάχτη στον αέρα και θα γινόταν μια συμφορά ακόμα μεγαλύτερη αν δεν προλάβαινε το παλικάρι να πωλήσει τα χαλινάρια και με τ' άλλο χέρι να τα αρπάξει γερά. Κατέβηκε από τ' άλογο και άρχισε να σπρώχνει τον κόσμο. Και οι άνθρωποι τον αναγνώριζαν και του δίναν δρόμο να περάσει. Μπήκε στο παλάτι, ανέβηκε τις σκάλες. Παντού οι άνθρωποι του παλατιού κλαψούριζαν, αναστέναζαν βαριά. Αυτός μπήκε στην κάμαρη και βρήκε τη βασίλισσα να κλαίει, τη δωδεκάδα όλη να σκουπίζει τα μάτια τους, όλοι οι σύμβουλοι του βασιλιά. Και εκείνος απάνω στο κρεβάτι σαν το κερί το λιωμένο. Τα μάτια του μόνο τα σπράδι και ο ρόγχος του θανάτου να πάει να βγει από το λαιμό του. Τότε το παλικάρι σπρώχνει όλους πέρα, αρπάζει τον πατέρα του, αναποδογυρίζει το λαγίνι και στάλα-στάλα ποτίζει το ξεραμένο λαρίγκι αθάνατο νερό. Στάλα-στάλα. Πρώτη σταγόνα. Δεύτερη. Τρίτη. Και ξάφνου όλα τα μέλη τεινάζονται σε μια στιγμή. Χέρια, πόδια, κεφάλι, κορμί. Έρχεται το χρώμα πίσω. Γυρνάει το χρώμα στο πρόσωπο του βασιλιά. Και αυτός σηκώνεται και ανακάθεται μονάχος του στο στρώμα. Παίρνει το λαγίνι, τον αποδογυρίζει όλο και το πίνει, μέχρι τελευταία σταγόνα. Και ύστερα σηκώνεται ορθός και φωνάζει «Παιδί μου, εσύ μ' ανάστησες. Εγώ πώς να στο ξεπληρώσω». Χαρά ήταν εκείνη που ξέσπασε τότε. Όλοι οι άνθρωποι από στόμα σε στόμα εμάθανε πως ο βασιλέας γύρισε από το θάνατο. Οι καμπάνες άρχισαν να χτυπούν. Οι άνθρωποι πήγανε στις εκκλησιές και ανάβανε κεριά και ευχαριστούσαν το Θεό για τούτο το καλό. Αλλά οι γονείς μάζεψαν το παιδί τους και κάθισαν οι τρεις τους μες στην κάμαρη και το αγκάλιαζαν και το φιλούσανε και το χαίρονταν που το βρήκανε ζωντανό. Τους έφερε όχι μόνο το φάρμακο, μα την ελπίδα για όλο το μέλλον. Και το ρωτούσαν. Και το παιδί θα έκανε ώρες πολλές να τους πει όλα αυτά που είδε και που πέρασε, αν δεν βιαζότανε να πει για εκείνη που χάρη στο δαχτυλίδι της έφτασε σώος στον πατέρα και του έφερε το αθάνατο φάρμακο, το αθάνατο νερό.
Και δεν άργησαν οι γονείς να καταλάβουν πως ο γιος τους είχε αγαπήσει. Και ο βασιλέας σηκώθηκε ορθός και είπε του παιδιού: «Παιδί μου, από σήμερα το βασίλειο ανήκει σε σένα. Είσαι πιο άξιος από μένα να διοικείς του τον τόπο. Έφτασες μέχρι την άκρη του κόσμου. Τι μπορεί να σε εμποδίσει?» Και εκείνη που χάρη στο δαχτυλίδι της ή την αγάπη της τα κατάφερες όλα τούτα, ας γίνει γυναίκα σου και βασίλισσά σου. Και αυτή η είδηση ήταν η δεύτερη χαρά που πήραν όλοι οι άνθρωποι εκείνου του τόπου. Και έδωσε διαταγή ο βασιλιάς να ετοιμαστούν 3 χρυσές άμαξες, γεμάτες από ακριβά χαρίσματα, να πάνε να φέρουν την ύφη. Και σαν ήρθε αυτή με τους γονιούς της στο παλάτι του παλικαριού, ο βασιλέας και η βασίλισσα δεν ήξεραν ποιο να πρωτοκαμαρώσουν, το ακριβό τους παιδί ή την καλή τους νύφη που ήταν πρικισμένη μ' όλων των ειδών της χάρης. Κι έτσι ορίστηκαν οι γάμοι. Και μαζεύτηκαν εκείνη την ημέρα όλοι οι άνθρωποι του βασιλείου, γιατί όλοι αυτοί ήταν αδέρφια μεταξύ τους και κάθισαν μετά το μυστήριο στα μεγάλα τραπέζια και τρώγανε και χορεύανε και πίνανε. Πίνανε στην υγειά του ζευγαριού που λάμπανε από χαρά και από τις νύφης τα μάγουλα τρέχανε βροχή, όχι τα δάκρυα, μα τα δροσερά τα τριαντάφυλλα. Και έγιναν γάμοι και χαρές και ξεφάντωσες πολλές που στα παραμύθια κρατάνε 40 μέρες και 40 νύχτες. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Εδώ τελειώνει το παραμύθι μας. Αλλά δεν τελειώνει η χριστουγεννιάτικη γιορτή. Τα Χριστούγεννα μας περιμένουν όλους, είναι μπροστά. Άραγε, ποιο είναι εκείνο το νήμα που δένει το παραμύθι μας με τα Χριστούγεννα? Ποιοι στα αλήθεια είμαστε? Πού πάμε? Το παλικάρι του παραμυθιού πήγε ευθεία μπροστά, με πίστη, για το αθάνατο νερό. Ξεπέρασε εμπόδια, έκανε δρόμους πολλούς. Πολέμησε με δράκους, με θεριά, αλλά έφτασε στο στόχο του, στο αθάνατο νερό. Ενώ εμείς λοξοδρομούμε, παρασυρμένοι από φώτα, προβολής, 1002 εικόνες του μυαλού. Αλλά το αθάνατο νερό βρίσκεται μπροστά μας. Το αθάνατο νερό. Το νερό της ζωής. Το είδωρ το ζών. Σε λίγες μέρες, σε μια φτωχική φάτνη, θα γεννηθεί ο Χριστός μας. Το είδωρ το ζών. Και θα προσφερθεί για άλλη μια φορά, απλόχερα, σε μια γη χτυπημένη. Θα μας προσφερθεί απλόχερα, χωρίς να χρειαστεί να παλέψουμε ούτε με δράκους, ούτε με θεριά. Αρκεί να γονατίσουμε για να το πιούμε. Καλά Χριστούγεννα! Sa
και το